Σκεφτείτε μια φούσκα του κτηματομεσητικού τομέα που σκάει όπως στην Ισπανία. Βάλτε μαζί την κατάρρευση ενός τραπεζικού συστήματος όπως αυτό στη Βρετανία. Προσθέστε την αδυναμία πολλών νοικοκυριών να ξεπληρώσουν τα δάνειά τους όπως συμβαίνει στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Το αποτέλεσμα αυτής της μακάβριας πρόσθεσης κάθε άλλο παρά μυστήριο είναι. Ακούει το όνομα Ιρλανδία. Όταν περνάς καλά, δεν σκέφτεσαι το μέλλον, λένε οι Ιρλανδοί. Μέχρι πριν μερικά χρόνια, όλοι μιλούσαν για τον Κέλτικο Τίγρη. Η χώρα ήταν υπόδειγμα επιθετικής οικονομικής ανάπτυξης. Ξένες εταιρείες έρχονταν εδώ, εκμεταλλευόμενες ευνοϊκές φορολογικές ρυθμίσεις και το φτηνό εργατικό δυναμικό. Η πόλη επεκτηνόταν προς τα έξω και οι μετανάστες ήταν ευπρόσδεκτοι για να κάνουν τις δουλειές που οι Ιρλανδοί θεωρούσαν υποδεέστερες. Σήμερα όλα αυτά μοιάζουν με ένα μακρινό όνειρο. Οι δημόσιες δαπάνες μειώθηκαν δραστικά, όμως η ανεργία καλπάζει και η χώρα μοιάζει αδύναμη να ξεκολλήσει από την ύφεση. Προφανώς, τα αίτια της κρίσης ήταν πολύ βαθύτερα. It was an economic dream. They turned it into an economic nightmare. What they did for 12 years was they did all the easy things, none of the hard things. They kept spending money that they didn't, that they couldn't rely on, and making long-term commitments that they could never really fund if things went bad. They ignored our competitiveness, the economic competitiveness. Οι πιο απεσιόδοξοι έχουν αρχίσει να κάνουν συγκρίσεις με τα μαύρα χρόνια που οι Ιρλανδοί έφευγαν απελπισμένοι μετανάστες σε άλλες υπήρους. Όμως οι πολίτες κατανοούν ότι δεν αρκεί να τα ρίχνεις όλα στους πολιτικούς και στους τραπεζίτες. Αυτό που θα πρέπει να μας διδάξει η κρίση, λένε, είναι ότι πήραμε τη ζωή μας λάθος. But then I think, you know, really a lot of people are looking into their own hearts and thinking, you know, maybe we lost control here. Μια άλλη κέλτικη παροιμία λέει ότι ο καθένας είναι τόσο ευτυχισμένος όσο αποφασίζει να είναι. Εύκολο να το λες, δύσκολο να το κάνεις, ειδικά σε τέτοιες εποχές που η ψυχολογία σε ολόκληρη την Ευρώπη προσεγγίζει τον αδύο.